επίμονος βήχας τον Οκτώβριο του 2022 με οδήγησε στον οικογενειακό πνευμονολόγο, ο οποίος, αν και γνώριζε ότι έχω χάσει πατέρα και αδελφό από καρκίνο στον πνεύμονα, δεν μου σύστησε ακτινογραφία ή αξονική θώρακος, λόγω του ότι δεν είμαι καπνιστής. Ο βήχας συνεχίστηκε και τελικά διαγνώστηκα με καρκίνο στον πνεύμονα το Μάρτιο του 2023. Άμεσα, ο ογκολόγος μου συνέστησε να κάνω NGS γονιδιακό πάνελ. Μέχρι να πάρουμε τα αποτελέσματα, ο γιατρός ζήτησε να κάνω 2 χημειοθεραπείες. Όταν, μετά από 20 μέρες πήραμε τα αποτελέσματα των εξετάσεων, έδειξαν ότι είμαι θετικός στο γονίδιο EGFR. Έτσι μπήκα στη στοχευμένη θεραπεία με μοριακό χάπι για 2 μήνες, αλλά ο οργανισμός μου δεν ανταποκρίθηκε. Συνέχισα με χημειοθεραπείες και ανοσοθεραπεία για έναν ολόκληρο χρόνο. Ενδιάμεσα έγινε μια νέα βιοψία και το NGS γονιδιακό πάνελ έδειξε ότι είμαι θετικός στο γονίδιο ALK. Ο ογκολόγος, παρά το γεγονός ότι υπάρχουν πολύ συγκεκριμένες μοριακές θεραπείες για τον ALK, συνέχισε να συνεχίσω με χημειοθεραπεία, αν και ήδη είχα κάνει 27 και το σώμα μου δεν άντυχε. Όλο αυτό το διάστημα είχα την αμέριστη συμπαράσταση και υποστήριξη της συζύγου μου, των παιδιών μου, των φίλων και του επαγγελματικού μου περιβάλλοντος. Η στήριξη αυτή μου έδωσε και εξακολουθεί να μου δίνει δύναμη για να συνεχίζω τον αγώνα μου με αισιοδοξία. Ιδιαίτερα η σύζυγός μου στέκεται δίπλα μου με το ρόλο του φροντιστή, του νοσοκόμου, του ψυχολόγου, αποφασιστικά και δυναμικά, φροντίζοντας τόσο τη σωματική μου υγεία όσο και την καλή μου ψυχική και ρομαντική διάθεση. Εκείνη λοιπόν, με πιο ξεκάθαρο μυαλό, αναζήτησε όλες τις πληροφορίες για το γονίδιο ALK και τις στοχευμένες θεραπείες. Αναζήτησε και βρήκε εξειδικευμένους ογκολόγους για τον καρκίνο του πνεύμονα. Με δική της παρότριση και επιμονή ήρθα σε επαφή με εξειδικευμένο ογκολόγο και έτσι άλλαξα θεράποντα ιατρό, ακολουθώντας στοχευμένη για το γονίδιο ALK θεραπεία με χάπια. Μία δύσκολη αλλά σημαντική απόφαση που μου άνοιξε τη ζωή. Ο νέος γιατρός μου έδωσε απαντήσεις σε όλα μου τα ερωτήματα. Μου εξήγησε πολύ αναλυτικά τι είναι το τεστ NGS που έκανα και ότι δεν πρέπει να προχωράω θεράπων ιατρός βιαστικά στην επιλογή της θεραπείας πρώτης γραμμής σε έναν ασθενή με καρκίνο του πνεύμονα και ειδικά σε έναν καπνιστή, εάν δεν έχει προχωρήσει πριν σε πλήρη έλεγχο της παρουσίας αυτών των μεταλλάξεων. Σε περίπτωση που τις βρούμε, πρέπει οπωσδήποτε να προχωρήσουμε σε στοχευμένη θεραπεία, γιατί ξέρουμε ότι έτσι έχουν τα καλύτερα αποτελέσματα. Χαρακτηριστικά μου το περιέγραψε ως εξής. Θέλω να φανταστείς τη μοριακή θεραπεία σαν κλειδί με κλειδαριά. Δηλαδή, είναι ειδικά μοριακά φάρμακα, τα οποία μάλιστα είναι χάπια, οπότε είναι πολύ βολικά για τους ασθενείς, γιατί μπορεί κανείς να τα λαμβάνει στο σπίτι του και να μην χρειάζεται να νοσηλεύσει στο νοσοκομείο. Έχουμε λοιπόν σήμερα τέτοια ειδικά χάπια, τα οποία συνδέονται σαν κλειδί με κλειδαριά, με τόσο ειδικό και ευαίσθητο τρόπο στα καρκινικά κύτταρα που φέρουν τη συγκεκριμένη μετάλλαξη και το οδηγούν σε προγραμματισμένο κυταρικό θάνατο. Από την ημέρα που ξεκίνησα τη μοριακή θεραπεία, είναι σαν να ζω χωρίς καρκίνο. Δεν έχω καμία παρενέργεια. Η ζωή μου έχει επανέλθει στα φυσιολογικά της επίπεδα. Είναι πολύ σημαντικό και πολύ σπουδαίο να έχεις εμπιστοσύνη στην επιστήμη και στους γιατρούς σου. Οι εξελίξεις είναι καθημερινές, γι' αυτό θα πρέπει ο κάθε ασθενής να απευθύνεται σε γιατρούς εξειδικευμένους και σωστά ενημερωμένους. Θα πρέπει ο ίδιος ο ασθενής να αναζητά πληροφορίες και να μαθαίνει για την ασθένειά του και τις θεραπείες που μπορεί να υποβληθεί. Είμαι ευγνώμων για την NGS τεχνολογία. Χάρη σε αυτήν σήμερα ζω τη ζωή μου. Το ότι μπορούν να βρεθούν αυτές οι συγκεκριμένες μεταλλάξεις είναι πολύτιμο για τον ασθενή που τις φέρει, γιατί μπορούν να αλλάξουν πραγματικά όλη την πρόγνωσή του. Δυστυχώς, στην Ελλάδα δεν αποζημιώνεται η εξέταση NGS ή άλλες εξετάσεις προηγμένων βιοδικτών και αυτό επιβαρύνει πολύ τους ασθενείς. Όμως σήμερα, χάρη στη νέα τεχνολογία, αναπνέω και είμαι αισιόδοξο για τη θετική έκβαση της ασθένειας.